παιδιά, σήμερα ήρθαμε σε ένα καινούριο βίντεο. Μαζί με τον αδελφό μου θα παίξουμε Fortnite Battle Royale Duo, γιατί είναι και ο αδελφός μου πάνω στο PC. Επίσης, αυτό που θέλω από εσάς είναι ένα like, μια εγγραφή, κλουδάκι, καμπανάκι και πάμε βίντεο. Και τώρα παιδιά, να ο αδελφός μου, ο Radinoodles 81, απλά για να σας δείξω αυτή την εικόνα, και πάμε duo και θα πατήσω ready τώρα. Και τώρα παιδιά θα πέσουμε κάπου που θέλει ο αδερφός μου. Εδώ πέρα παιδιά αύριο θα τραβήξουμε βίντεο, γιατί θα γίνει ένα event, ούτε εγώ ξέρω τι θα γίνει, αλλά το καταλαβαίνω από την ώρα που δείχνω. Όποιοι θέλουν να δουν το βίντεο, απλά θα δουν αύριο ένα νέο βίντεο από το κανάλι μας. Έχει βάλει μάλλον το λίπους και εγώ είχα πέσει μόνο. Δεν υπάρχει όπλο. Α! Βρήκα αυτό της αίματος. 29. Άντε έλα! Υπάρχουν αυτά στην Αμέρικα. Ναι! Τα θέλω αυτά και σφαίρες. Τα έχει και αυτός αυτά. Έλα αδερφέ. Έχει και ένα Run and Gun Hyper SMG αν δεν θες. Εκείνα τα μυθικά στα Αμέρικα. Πότομες. Δεν είναι εδώ. Πολεμάνε τον αδερφό μου νομίζω. Πέσαμε. Του πάω. Αν έχει πεθάνει ο αδερφός μου νομίζω θα πεθάνω και εγώ, γιατί είναι σχεδόν καλύτερος. Το skin του δεν είναι καθόλου καλό, είναι default. Αφού ευκαιρία. Έλα, βοήθησε με λίγο. Έλα λίγα πάντας. Πού είσαι, σου τα δώσα όλα. Έφερ μου λίγα ρε, σου τα δώσα όλα. Πάνε και κάνω reboot. Να τους απασχολήσω. Το έκανα, τώρα τους ήρθε το κάνω. Ακόμη ηθικό τσέσο. Δεν μπορώ να το ανοίξω. Όχι, σπαμάρουν οι κολοσπαμέλιες. Ναι! Yes. Έλα αδελφέ, σκότωσέ τον. Σε καλός. Μπράβο Παναγιώτη. Θα βάλω το μέτ για τα Strawberry Fish.
βοήθα με να σπάσουμε αυτόν τον σιδερένιο τοίχο. Μπράβο. Εκεί πέρα που σκότωσα τον άλλο έχει shotgun και έχει εδώ μια gatekeeper. Εγώ την έχω σε μπλε, να το ξέρεις. Ακούω από το μόνατος. Dead ήταν νουμπάκι, γιατί παίζουμε με νουμπάκια. Αν είδατε το level μου, είναι πάρα πολύ σπάνιο για νουμπάκια μέσα στο battle. Σπλάσες. Έλα εδώ. Αν δούμε κι άλλα βάλτε τα μόνο σου, γιατί εγώ είμαι full. Το έχω λουτάρει όλο, μπρο. Έπαιζα στο νερό, yes. Τώρα εγώ νόμιζα πως είναι ξέβα. Μηχανή με gold, γιατί εγώ τα σπαταλούσα κάθε ώρα όταν είχα 5.000. Να βάλω στα λένε. Έλα. Έχει 2 flowberry fish, βάλε τουλάχιστον το ένα ή αν φουλάρεις. Εγώ είμαι full. Τι μου το δίνεις εμένα? Και έστω εσύ, δεν το θες. Να το πάρω. Α, μου λέει ναι, αλλά εγώ έχω μείνει. Καλά, θα το πάρω. Τι θες εκεί, ρε? Τι είδες εδώ πέρα, τι είδες, πες μου, τι είδες. Κουκουρέλια. Εμένα ο χειρότερος μου υπόσχεσης είναι ο κουκουρέλια, γιατί στο Euro είδατε όλοι από ό,τι φαίνεται τι είχε κάνει ο Μουσιάλα. Πάμε στο Volt. Είναι full κοντά μας, 60-50 μέτρα πόσα είναι. Μετά πάμε στοίχημα, όταν πεθάνω θα πάω στο Rage, πάμε στοίχημα. Δύο τσες εσύ και ένα εγώ, γιατί εγώ πριν έχω βρει ένα εκεί πέρα στο Mount Olympus.
έχουν έρθει, μας έχουν έρθει. Μπράβο! Είσαι καλός. Έλα πάρ' το, εγώ δεν το θέλω γιατί έχω κάτι καλύτερο. Πιστολάκι! Πάρ' το. Είναι το καλύτερο του. Έρχονται άτομα. Πρόλαβα. Σπάνε τον τοίχο τώρα, ξέρω ότι είναι τέλεια. Σπάστε κι άλλο. Σπάστε κι άλλο, πάρα πολύ καλό θα σας κάνει. Σπάστε κι άλλο. Έλα Παναγιώτη, όχι! Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε βάλτε like, μια εγγραφή, κουνάκι, καμπανάκι και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.